Να ρωτήσω λίγο κάτι. Σας φαίνεται περίεργο? Πόσα χρόνια, Άντζελα, τραγουδάς? 30. 30 χρόνια. Και αυτή την περίοδο της ζωής σου πόσα τη χαρακτηρίζεις? Τι εννοείς βασικά? Ποια θεωρείς ότι ήταν η κορυφή της καριέρας σου? Δηλαδή ότι ήταν το τραγούδι που... Από το 1985 με το Ποια Θυσία. Με το Ποια Θυσία. Ήταν η κορυφή εκεί. Και πόσα χρόνια εκτιμάς ότι από αυτά τα 30 ήσουν στην κορυφή? Από εκεί και μετά συνέχεια. Από εκεί και μετά συνέχεια. Για σημαίες και τις χαφιλίες. Ναι. Και γίνει όλο αυτός ο ντόρος γενικότερα σε μένα. Είχε επενδύσει πάρα πολύ και θα ήθελε πάρα πολύ το Dancing with the Stars. Το ξέρω προσωπικά, ξέρω πολύ καλά. Με ήθελε. Πάρα πολύ. Αλλά εγώ δεν πήγα. Εσύ είπες όχι. Γιατί είπες όχι όμως? Εμείς περιμέναμε ότι επειδή το έχεις και Γιατί να πω ναι? Δηλαδή, συγγνώμη, γιατί να πω ναι? Γιατί το έχεις? Έχω ανάγκη, ας πούμε, να βγω και να χορέψω για να αποδείξω ότι είμαι στάρ. Όχι, αυτή την ανάγκη δεν την έχεις. Μπράβο. Και κόντουσα να πεθάνω. Εντάξει, ο Θεός με αγαπάει και έζησα. Χρώμα στη ζωή μου. Μάλιστα. Εντάξει, οκ, το δέχομαι. Λοιπόν, Όταν βάζουμε χρώμα στη ζωή μας, αισθανόμαστε πιο ωραία. Αυτό είναι γεγονός, αυτό είναι γεγονός. Ξέρεις όμως γιατί το λέω συσυμπής, γιατί ξεκίνησε μας. Εσένα σε πείραξε αυτό, ας πούμε, που λέγανε, που σου κάναν κριτική ότι έκανες ένα-δυο λάθη σε κάτι? Όχι, γιατί δεν δήλωσα ποτέ ότι είμαι από το πανεπιστήμιο. Ναι. Θα ήθελες, Άντζελα, να έχεις... Έτσι δεν είναι? Ναι, σωστό, ποτέ δεν βγήκες να πεις ότι είσαι... Θα ήθελες να έχεις, ας πούμε, περισσότερη μόρφωση? Γιατί? Όχι, λέω, αν το έχεις Να την αποθυμένο. κάνω τι? Ξεκινάει έτσι όπως γίνεσαι Ούτε εσύ. σπούδασα μουσική, ούτε ποτέ δήλωσα ότι σπούδασα μουσική. Βγήκα και έγινα νούμερο 1. Σε μένα μιλάτε? Τι? Θα ρωτήσω πολλά, λέω ακόμα. Σε εσάς ρώτησα κάτι και δεν το θυμάμαι. Μάλλον. Δεν άλλο όμως. Με πληρώνετε εσείς, κύριε Δημητρίου? Ναι, σε πληρώνω εγώ. Ωραία. Γιατί από μένα κάνεις νούμερα. Από εσάς? Ναι, τηλετές. Μην ρωτήσεις τίποτα από το αύριο. Σε προειδοποιώ. Γιατί μετά ξέρεις τι θα γίνει. Πρόσεχε. Το Σεπτέμβριο ετοιμάζω κάτι. Τι ετοιμάζεις? Ένα musical. Για τη ζωή σου? Ένα musical. Το διασκεδάζεις ίσως? Ναι. Για την κόρη σου, γιατί σε ενόχλησε, Άντζελα? Γιατί είναι το παιδί μου. Είσαι στάρ. Ακριβώς. Στο σπίτι πώς είσαι, δηλαδή? Μία απλή γυναίκα. Χαιρόμαστε. Έλα, Άντζελα μου, καλημέρα. Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Η Λεωνόρα είμαι, αγάπη μου. Εκτός Ελεονόρα, ποιος χαιρόμαστε λέει. Εκτός Ελεονόρα, ποιος χαιρόμαστε λέει. Woke up this morning, what do I see? I'm a fucking redneck, I live to hang out with the boys, get on my snowboard, do some fishing and kill some moose. Like to shoot the shit, do some chillin', I guess. You fuck with me and I kick your ass.